Την προσοχή σας παρακαλώ. Πρόκειται να παρακολουθήσετε μία ιδιαίτερη πρόταση γάμου που πραγματοποιήθηκε μέσα σε αίθουσα κινηματογράφου. Το βίντεο που παρακολουθείτε προβλήθηκε στην αίθουσα ακριβώς πριν την πρόταση γάμου. Ανάμεσα στο κοινό που το παρακολούθησε βρίσκεται το ένα και μοναδικό άτομο για το οποίο το βίντεο αυτό δημιουργήθηκε. Έρχομαι. Κάθε εποχή υπάρχει ένας σύγχρονος άντρας υπότης που περιπλανιέται αναζητώντας τη γυναίκα που θα κάνει ευτυχισμένη. Όταν εκείνη βρεθεί και τον καλέσει, τότε δεν μένει παρά τότε δεν μένει παρά να βιαστεί λιγάκι. Είναι φάση το αγόρι, είναι φάση το παιδί. Όπως
Έρχομαι, είπαμε. Άσε με να ζήσω, δεν ζητάω πολλά. Δίπλα σου να είμαι για να νιώθω καλά. Τι ζητάω, τι ζητάω. Μα δάχες τις μαργαριτές για να δεις αν σ' αγαπώ. Και κλαίγες κρύβα τις νύχτες, ρε παραπονιαρικό. Δεν υπήρχε καμία περίπτωση να πω όχι για τον Κωστή μου. Δεν έχω λέξεις για να περιγράψω αυτό που νιώθω αυτή τη στιγμή. Απλά έχω μείνει άφωνη και έχω συγκινηθεί όσο δεν έχω συγκινηθεί ποτέ στη ζωή μου. Δεν πήρα χαμπάρι τίποτα, είναι όλα τοποθετημένα σωστά χωρίς να πάρω χαμπάρι. Θέλω να του πω αυτό που του λέω κάθε μέρα, ότι τον αγαπάω, όσο δεν έχω αγαπήσει ποτέ κανένα στη ζωή μου, και πως το μόνο που με ενδιαφέρει είναι να είναι πάντα καλά και χαμογελαστός, και γι' αυτό θα προσπαθώ πάντα. Να είμαι πολύτιμος λιγάκι, σαν το μικρό σου καθρεφτάκι. Θέλω να με χρειάζεσαι, να με το ρούχο σου όταν βγαίνεις, να με το δώρο που περιμένεις. Θα διάλεγες.
Ανιβάνησε λίγο. Την ευλογία μου τέχνα.